Καλημέρα. Σήμερα είναι 5η, 16 Νοεμβρίου 2023, ώρα 5 το ξημέρωμα και φεύγω για Ολλανδία. Είναι το πρώτο επίσημο vlog εξωτερικού του 2023. Δεν νομίζω ότι θα υπάρξει δεύτερο γιατί έλειωνε ο χρόνος. Αλλά καταλάβατε. Πάμε Ολλανδία. Πείτε ένα καλημέρα. Καλημέρα! Αδιάφορο. Ήρθαμε στα Starbucks. Περίμενε ρε. Το εθνικό ρόφημα να πάρουμε τα χριστουγεννιάτικα. Εσύ τι πήρες? Χριστουγεννιάτικο, αλλά κρύο. Ναι, ποιο? Έχει 3 Το χριστουγεννιάτικα. ice coffee nut latte. Εγώ το πήρα ζεστό, εσύ? Εγώ πήρα το caramel waffle latte. Ωραίο. Δυνατό. Ή τεραθέτικο. Είναι πολύ καλό. Ναι. Α, είναι. It's very good. Την Ιουλία τη χτυπάει πολύ περίεργα. Ναι, εσύ. Α, όχι καλύτερα. Εντάξει. Επιβιβαζόμαστε λίγο. Το μαλλί μου δεν συνεργάζεται. Ναι, μόνο σε μία ώρα. Α, ναι. Σε μία ώρα. Φτάσαμε. Περιμένουμε να μπούμε. Φτάσαμε στο Άμστερνταμ και εδώ πέρα οι κυρίες είναι υπέρβαρες, οπότε τους πήραν τις βαλίτσες. Απλά δεν μετράω τις βαλίτσες. Εδώ δείτε. To go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle up, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a Όχι. Θες να πάμε? You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming. Περίμενε, έχουμε φτάσει στο ξενοδοχείο και επειδή κάνουν κάτι με το δωμάτιο λάθος, μας έχουν φέρει στο εστιατόριο, το οποίο είναι... Και κυριολεκτικά είμαστε χώμα, αλλά μας δίνει δωρεάν ποτό. Δωρεάν ποτό. Σε τι πίνεις? Μετά από ένα τρομερό μπάνιο στο ξενοδοχείο, ήρθαμε να φάμε. Βασικά πάμε να φάμε, δεν έχουμε βρει κάτι ακόμα. Κροκέτε, πατάτε, ντομάτε. Βασικά καμία καλή κροκέτε. Έχει τέτοιο. He's making a list and checking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. Μαλάκα. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town.
Μοιάζω με το Lord. Μαλάκα μου, όντως. Μοιάζω με το Lord of Farquaad. Αλλά ναι, θα πάμε τώρα σε μουσεία. Είναι η δεύτερη μέρα. D2. Οπότε θα πάμε σήμερα σε 3 μουσεία. Ελπίζουμε. Οκ, σαν μου πέθανε. Α, περίμενε. Το κλειδί το πήρε. Ένα αυτό. 2. Περιμένετε, παιδιά. Οπότε σήμερα θα πάμε σε 3 μουσεία. Van Gogh. Οκ. Μα είναι Van Gogh. Στο Van Gogh, στο Rijksmuseum και στην Άννα. Άννα, σε βλέπω, αν είναι μαλακία, την πέταξε. Και θα πάμε για κάπου να πάρουμε ένα καφέ. Μετά πάμε για brunch. Δεν είπαμε χθες, δεν είπα νομίζω για τις πατάτες το πόσο καλές ήταν χθες. Παιδιά. Πού είσαι? The potatoes. Είναι οι πιο άρτια μαγειρεμένες πατάτες που θα φάτε στη ζωή. Είναι αυτό που. Ναι, άρτια, ναι, ρε. Τραγανές απ' έξω μαλακές μέσα. Ακόμα και πώς το είπε, ψωμωμένες. Ψωμωμένες. Δεν ήταν τέτοιο. Δεν ήταν άστες, ήταν τέλειες. Ναι, άξιζε όλα τα λεφτά. Στο Manneken Piessen ο άντρας μπορεί να κατουρίσει. Γιατί μας κατούρισε με τη σως. Γεια. Οπότε πάμε στα μουσεία. Πάμε πάρουμε το μετρό. Τσους. Κλείσαμε στο Van Gogh και περιμένουμε και έχουμε έρθει ένα καφέ, το Back to Black. Πήραμε τον καφέ από το Back to Black εδώ πίσω στο κανάλι και είναι πολύ ωραίο. Σαν μαγαζί μέσα, σας το έδειξα λίγο. Πολύ δυνατό. Τώρα εμείς έχουμε περιήγηση Van Gogh, η οποία τη σπάσαμε στη μέση γιατί δεν είχε εισιτήρια. Οπότε πάμε μισή-μισή στο Van Gogh, μία στις 11 και 4 και μία στις 11.30 και μετά θα πάμε στο Rijksmuseum. Και όσοι είναι στο 11.30 θα πάνε να ρωτήσουν για το Rijksmuseum τι γίνεται. Yes, όχι Rux, ρε, Rijks. Σας παρακαλώ δηλαδή. Και εδώ οι ποδηλάτες. Whatever. Yeah. Φάση έχει πολύ κρύο σήμερα όμως. Σε σχέση με χθες έχει πολύ περισσότερο κρύο. Bye. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, doesn't surprise me. Merry Christmas. I wrapped it and I sent it with a note saying I love you and I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. Φτάσαμε να φάμε στο Bakers and Roasters που έχω ακούσει τα καλύτερα από όλους και πετύχαμε Λα Σεβίταρο. Κι άλλο. Δεύτερη φορά. Κι άλλο δεν είναι. Και μας ήταν σφάση. Γεια σας. Καλέ. Greek solidarity, είναι τέλειο. Θα πάμε, θα σας δείξω ποια τένα είναι. Πήραμε καλό φαΐ, πήραμε πολύ δυνατό μπραντσοειδές, οπότε θα το πούμε. Yay. Άνω τώρα. Και χρόνο. Τι κάνει, παιδιά. Θέλω να πεις απλά. Είναι ένα από τα καλύτερα πράγματα που έχω στη ζωή μου. What she said. Απλά πεθαίνω λίγο. Όντως, παιδιά, είναι τρομερό. Είναι τρομερό. Από το καυτερό και από... Είναι πολύ καλό. Είναι τρομερά καλό. Δηλαδή, άρρωστα καλό. Δηλαδή... No comments. Είναι εξευτελιστικά καλό, θέλω να κλάψω. Θα συγκινηθώ. Αλήθεια, δεν είναι καλά. Όχι. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Σημαντική ενημέρωση. Ναι, σκέψου έτσι. Κάναμε μπάνιο, γυρίσαμε στο ξενοδοχείο μετά από το πτώμα. Χτύπησα τόπο. Και θέλαμε να πάμε σε ένα jazz bar από το Ted Lasso που έχει δει η Πολίνα. Η ουρά ήταν through the roof. Ελπίζουμε. Και ναι. Και το θέμα ξέρετε ποιο είναι. Υπάρχουν παντού Έλληνες. Παντού. Στο jazz bar, στο ξενοδοχείο, σε όλα τα εστιατόρια, στο δρόμο. Φοιτητές έχουμε πετύχει 8.000 φορές. Και χαίρομαι. Που σημαίνει ότι κάποια στιγμή, παιδιά, θα έρθω και εγώ εδώ πέρα και θα γίνω και εγώ ένας από αυτούς τους ανθρώπους. Η Πολίνα δεν ξέρω, μπορεί η Ιούλια να έρθει κάποια στιγμή να σπουδάσει στην Ολλανδία για μεταπτυχιακό. Why not? Οπότε ναι. Και ήρθαμε τελικά σε μεξικάνικο. Tacos and tequila λέγεται. Πολύ ωραία τεκίλα. Πολύ ωραία τόρτα που πήραμε. Αλλά δεν κάνει για να χορτάσουμε, πιστεύω. Δηλαδή 17 ευρώ. Επίσης είναι όλα πανάκριβα. Ναι, πανάκριβα όλα όμως. Δηλαδή 17 ευρώ η τόρτα σε ντουτσάκι. Θα πάμε να πάρουμε πατάτες λίγο. Ναι, θα πάρουμε. Αυτό. Ευχαριστούμε. Επίσης πολύ μπάφο έχει. Βυρώμα η περιοχή. Αλλά άρα είμαστε λίγο. Εμείς με το καλό την Κυριακή. Με το καλό. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Καλημέρα από το εξωτικό βροχερό Άμστερνταμ. Τρίτη μέρα. Και είμαστε εδώ πέρα. Και κανονικά θα έπρεπε να ήμασταν στο Ρότερνταμ αυτή τη στιγμή. Απλά ο φίλος μου στο Ρότερνταμ δεν διευκρίνησε ποτέ ότι είχε 37 ευρώ. 37 ευρώ. Γι' αυτό δεν έρχεται και λέω γιατί να μην έρθει, ξέρω εγώ, αλλά το βγάζουμε. Και θα πάμε τώρα στην Άννα Φρανκ. Βασικά θα πάμε να παίρνουμε καφέ, κάτι σε γλυκό και μετά την Άννα. Ρότερνταμ. Αν πάμε. Ή όχι. Ναι, με λίγα λόγια χάλια καιρό. Αλλά έχει πολύ περισσότερο κρύο από κάθε άλλη μέρα. Δεν πειράζει, η υγεία να υπάρχει. Θα το βρούμε, ξέρω εγώ. Update, δεν πήγαμε ποτέ στην Άννα γιατί μας είπε ότι δεν έχει θέση για μας. Κλεισμένα μέχρι τις 27. Γενικά το πρόγραμμα σήμερα έχει πάει. Το αλλάξαμε, το κάναμε το πρόγραμμα της Κυριακής. So, we're on the boat. We're on the boat. Είμαστε στο καράβι. Το οποίο βρέχει. Wow. Και ένα κερί. Όμως δεν κάνει focus. Ναι. Look at the boats. Okay. Yeah. Oh no, she don't want it. Παιδιά, εκεί πέρα είναι και ένας λόρος. Πώς κάνουμε zoom. Με λίγα λόγια, δεν έχουμε προλάβει να κάνουμε πολλά πράγματα γιατί δεν έχει να μείνει τίποτα. Η Άννα τελείωσε
Τώρα το Ρότερνταμ. Τώρα έχει χάσει. Brownies. Το βράδυ, βασικά απόγευμα. Το Ρότερνταμ ματαιώθηκε νομίζω για πάντα. If you'd like to come back, you need to know the names. So if I need to write it down for you at the end of the tour, I will do that. Because it is called the Reguliersgracht. Sounds good, right? Bless you. It's on the right, the Reguliersgracht, 7 bridges. Ωραίος. Έβγαλα. Βρέχει λίγο πολύ και έχουν αλλάξει τα σχέδιά μας. Τελειώσαμε το κανάλ tour και πάμε να φάμε λίγο Ολλανδικό μεσημεριανό. Επίσης δεν βγαίνει. Περνάνε τα ποδήλατα από παντού, θα με έχουν παραλίγο να με σκοτώσει φορτηγό, γιατί δεν ξέρω που πάνε τα 4 και πεινάω αρκετά σε όλα. Ήρθαμε να φάμε Stroopwafel στο Landskron. Είναι πολύ καλό, βρέχει. Είχαμε πολύ κακή αντιμετώπιση από κάποιους Ολλανδούς σε εστιατόριο πριν. Περιμέναμε μία ώρα στο Ψύχος. Πάλι καλά, εδώ πέρα δεν έχουμε θέμα. Και θέλαμε να πάμε για κάτι μπισκότα. Το λέει Ψύχος. Στο ολόκληρο. Και θέλουμε να πάρουμε κάτι μπισκότα, ίσως έρθουμε άλλη φορά και καθόλου εντάξει. Είχε ουρά πάρα πολύ μεγάλο, δεν άκουσε τώρα να περιμένεις με τίποτα. Αυτό. Είμαστε σε ένα Ολλανδικό μπαρ και είναι μόνο Ολλανδοί. Είμαστε μόνο Ολλανδοί. Λέω ότι είναι μόνο Ολλανδοί. Ναι, είμαστε από τις μύγες στο γάλα. Μας λένε, σίγουρα θα λένε ότι είμαστε, ξέρω, οι μετανάστες που μαθίζουμε το χώρο. Απλή θετικές. Καλημέρα. Είναι τέταρτη δεν είναι. Τέταρτη μέρα και δεν έχω κάνει room tour. Κάθε μέρα κλαίγομαι ότι θέλω να κάνω room tour και δεν έχω κάνει κανένα. Οπότε πάρτε ένα πρόχειρο γρήγορο room tour. Εδώ είναι η είσοδος, εδώ είναι η Ιουλία. Εδώ είναι τα πράγματά μας. Τηλεόραση πάνω από το πρώτο κρεβάτι που το βγάζει νόημα. Μετά εδώ. Εσπρεσιέρα. Εντάξει, τρώω. Εδώ έχει μία κρεμάστα με τα σακιδιάκια. Εδώ. Το δεύτερο κρεβάτι εδώ. Εδώ είναι το μεγάλο με την κυρία που περνάει καλά. Πολυθρόνα η οποία αυτή πολυθρόνα πολύ ωραία. Δεν έχει μπαλκόνι, οπότε μην γελάστε. Και να σας δείξω και το μπάνιο. Εν τω μεταξύ μπορούσα να το έχω κάνει τόσο καιρό πριν. Αλλά δεν ξέρω γιατί δεν το έκανα. Το μπάνιο είναι τρομακτικά καλό. Έχει εδώ πέρα τον καθρέφτη. Και εδώ έχει το μπάνιο. Εδώ, τσέφτες, τούσες, τουαλέτα. Πάλι μια κυρία που περνάει καλά. Βασικά κοιμάται αυτή. Δεν περνάει πολύ καλά. Εδώ και μετά έχει το ντους. Τρομερό room tour, επαγγελματίας. Σπύρος Σούλης χωρίς το Σπύρο. Πάμε βόλτα. Χώμα. Christmas and a Happy New Year. Έχουμε έρθει στο Amstel Park, το οποίο είναι στα προάστια του Άμστερνταμ. Το έχουμε κάνει tour όλο το Άμστερ, East, West, North, South, Outer, όλο αυτές τις μέρες. Ήπιαμε καφέ, φάγαμε αυτό το εξαίσιο μπανάνα, παιδάκι, cake και θα ξαναπάμε στη δεύτερη location του Screaming Beans ίσως αργότερα. Έχουμε να πάμε στο Winkel. Γεμάτο πρόγραμμα και σήμερα παρόλο που δεν έχουμε κανένα μουσείο ή τέτοιο. Βασικά, όχι, έχουμε το τυρομουσείο, το οποίο το ξεχάσαμε. Αλλά δεν πειράζει.
Οπότε στο γύρο θα πάμε. Εντάξει, τώρα είμαστε στο Άμστερνταμ. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Νιώθω πολύ άλλο κοτόνι τρώω πίτσα στην Ολλανδία, αλλά το Winkel, παιδιά, ήταν τίγκα η ουρά και είναι καλό μαγαζί, το ξέρω, οπότε εντάξει. Ναι. Και πεινάμε και δεν έχει φέρει πυρούνια. Μη σας δουλειές. Έχει αφήσει τις πίτσες. Έτσι, δείξε. Έχει αφήσει τις πίτσες και περιμένει εμείς να μην τις καταφέρουμε. Τα έφερε. Ή μπορεί και όχι. Δεν ξέρω. Sorry. Μπα δεν τα έφερε. Could we have some... Ήρθαμε σε ένα εξαιρετικό ζάχαροπλαστείο. Αν δεν το ξέρετε, στο ζάχαροπλαστείο είναι εξαιρετικό, φτιάχνει κάτι τέλεια. Διαστημικά κέικ, δωροθέα. Μπορεί να σας πει, δεν έχει δοκιμάσει η κοπέλα διαστημικό κέικ. Έχει μια βουτυρόκρεμα. Μπορείς να πεις, τη νιώθεις τη βουτυρόκρεμα. αφού δεν έχω δοκιμάσει. Την ξέρεις όμως αυτή τη βουτυρόκρεμα, ρε παιδί μου. Είναι καταπληκτική. Να τα παιδιά πήρατε κάροτ κέικ με βουτυρόκρεμα. Καλησπέρα ελληνική λαέ του Άμστερνταμ και ολόκληρης της Ολλανδίας. Ήρθε η ώρα για souvenir haul. Το οποίο είναι σύντομο γιατί δεν πήραν πολλά. Πρώτο πράγμα, ήθελα να πάρω για τον μπαμπά μου ένα τυρί, οπότε πήρα αυτό. Ελπίζω μέχρι να έχει βγει το vlog να υπάρχει αυτό το τυρί και να μην έχει κρατηθεί από τον έλεγχο. Δεν νομίζω να υπάρχει θέμα, τυριά τρώνε όλοι. Και αν δεν το περάσω, θα του κόψω ένα κομματάκι τυράκι και παίρνω το υπόλοιπο. Απλά πράγματα. Δεν ξέρω γιατί κολλάμαστε τόσο απλά. Μετά πήρα κάτι keychains, όπως λένε και στο χωριό μου. Πώς είναι τα keychains στα ελληνικά? Όχι, μπρελόκ. Πήρα ένα πράσινο, μαντέψτε για ποιον, για μένα. Focus. Τέλειο. Πήρα ένα κόκκινο. Τέλειο. Και πήρα και ένα ροζοκοραλέ. Τέλειο. Αυτά τα πήρα για εμού φεν παν. Γιατί ήταν πολύ... Ο Νικόλας δεν να κάνει κόλλα από Τζούντακ. Όχι τα τέτοια Τζούντακ Club. Με τον κωδικό Νικόλας Κάναβη παίρνετε 20% έκπτωση για τα επόμενά σας μπερλόκ σε ολόκληρο το Άμστερνταμ, όχι αστεία. Όλο το Άμστερνταμ, ξέρει, με τον κωδικό Νικόλας Klaus Cannabis 20% off everything, yes. Και έχω και κάτι μαγνητάκια εδώ. Τώρα να τα ανοίξω. Όχι, γιατί μπορεί να σπάσουν. Είναι 2 μανεμόμυλους, όμορφα μαγνητάκια. Αδιάφορο. Και τελευταίο, βασικά θα πάρω και άλλα αύριο, αλλά τα πιο σημαντικά είναι αυτό το κουτί, το Landskron Bakery, που έχει stroopwafels. Αυτό. Τα πήρα και χθες στα stroopwafels, μοιάζω με κουρτίνα. Τα πήρα και χθες στα stroopwafels και η Δωροθέα, τι γελάς, Δωροθέα πήρε stroopwafels και κάτι καρτποστάλ, δείτε. Καρτποστάλ. Έλα, όχι, θα το κόψεις αυτό. Στα οποία γράφει τα όνειρά της, τις προσδοκίες της και πώς θα γίνει η επόμενη Greece's Next Top Model. Αυτά! Οπότε θα πάμε στο Jazz Club σήμερα, οπότε δεν ξέρω τι θα γίνει. Ναι, μπύρα! Εν τω μεταξύ θα βγούμε σε κάνα δεκάλεπτο σε Jazz Club Bar. Ό,τι κατά είναι αυτό. Είναι φθηνό, οπότε Netherlands. Ή όπως έχουμε πει αυτές τις μέρες, αυτό που πάει μια τύψη στη Γαβά και χορεύει και κάνει εμείς είμαστε αυτό, στη φάση Ελλάδα μόνο Ολλανδία. Αλλά όχι, μας αρέσει πολύ η Ολλανδία, οπότε δεν ξέρω, συνδυασμός όλων είναι. Πολύ καλό πλάνο αυτό. Να το σκεφτώ για άλλες φορές, μπράβο.
Guys, χιονίζει. Είναι 19 Νοεμβρίου. Χιονονερίζει. Αλλά και πάλι. Φτάσαμε στο Βιέλ. Weisselgraf. Clara Yeah. Αλλά χιονονερίζει. Δεν είμαστε. Μαλάκα χιονονερίζει μήνα Νοέμβρη, όπως στην Αθήνα θα ήταν τύπου Τι βλέπουν τα ματάκια. Last Christmas, όντως. What the fuck. Οκ. Πάμε σε ένα... Σας το είπα, τζαζό, κλαμπό, μπαρό. Το είδα από το Ted Lasso και της έμεινε. Οπότε, it is what it was. Τελευταία πατάτα στο Άμστερνταμ για τώρα, γιατί θα ξανάρθουμε. Οπότε πήραμε την Oolong. Ουσιαστικά ήταν φιστίκι με μαγιονέζα και κρεμμύδι και είπαμε στην αρχή φιστίκι. Λάθος μετάφραση δική τους, αλλά βρέχει κατρακτοδός. Τελευταία πατάτα. Ούτε. Τελευταία πατάτα. Νικόλας πεθαίνει. Πατάτα καλή. Σήμερα Δευτέρα, 20 Νοεμβρίου. Το βράδυ θα πρέπει να είμαι πίσω στο Γιάννενα, γιατί αύριο έχω κλινική. Και είμαστε στο Screaming Beans 2. Ωραία, πολύ μεγάλο. We tired. We are sleepy. Για πρέπει να πάμε. Τελειώσαμε τον καφέ και πρέπει να φύγουμε να πάμε αεροδρόμιο. Τα λέμε. Peace. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Κάποτε. Vlog. Αντίο Ολλανδία. Τα λέμε σύντομα.